Αναστάσε ως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσα, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός ο δυνατός και ελεήμων, ο πάντα οικονομών επί σωτηρία του γένους ημών, επίσκεψε τους δούλους σου τούτους, τους ευλαβείς προσκυνητάς της Ιεράς Μονής Ταύτης, τους επικεκλημένους το όνομα του Χριστού σου και διατήρησον αυτούς υγιείς. Άφες αυτής τα αμαρτίας και τα εξαμαρτιών επίπονα, πάντα πειρασμών και πάσαν επανάσταση του αντικειμένου. Αποκατάστησον τη Αγία σου Εκκλησία, ψυχήτα και σώματι, υγιέροντες και προκόπτοντες ενέργης καλής και λόγης αγαθής, δοξάζοντες το όνομα του Χριστού σου της ελπίδος ημών. Μεθούς η δόξα τιμή και προσκύνησης συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, μην και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δεύτε πόμα ποιόμεν κενών, οκ εκ πέτρας αγώνου τερατουργούμενον, αλλά αυθαρσίας πηγή εκ τάφου πόμπριτος Χριστού ενός στερεούμεθα. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου Κύριε, την πάντα πεπλήρωτε φωτός.
Στάσιο, έλα και στο Σκάλης. και ως Θεός αλήθης τέλειος λένε. Δόξα τη Αγία Αναστάση του Κύριε, του Μάθειας Κύριε ο Θεός ημών, ο Παντοκράτορ και Παντοδύναμος, ο ποιόν πάντα και μετασκευάζων μόνο το βούλεστε, ο εναπόρης πόρους ευρίσκον αρήτης λόγης ακαταλήτου σοφίας, ο εξανίκμου πέτρας υδάτων παρασκευάσας ρηίνε, χυμάρους και διψώντατος όν εμπλήσας λαών, αυτός και νυν δέσποτα των απάντων. Επάκουσον της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και αχρίων δούλων σου και χάρισε ημίν είδωρ πάντοτε εν τίδε τη πηγή της ιεράς μονής ταύτης, διειδέστε και πότιμον, άφθονον μεν προς χρίαν, αυλαβές δε προς απόλαυση, ως αν και εν τούτο δοξάζομεν το Πανάγιο όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα τη Αγία Αναστάση του Κύριε, Θεοπάτωρ μεν της Υιώδους Τιβωτού, ήλαθος κυρκών, ο λαός δε του Θεού ο Αγίος, την των συμβόλων έκβασιν ορώντες, εκφραζόμεν εν Θεού, ποικιλία σπερμάτων σπορίμων κατά γένος και πάσιν άνθεση μορφώσας εις ευκοσμίαν και ευλογήσας αυτήν. Αυτός και νυν δέσποτα επίβλεψον εξ Αγίου κατοικητηρίου σου επί τα κτήματα της ιεράς ημών μονής ταύτης και ευλόγησον αυτάν και διαφύλαξον από πάσης φαρμακίας και επαηδίας και παντός κακού, περιέργειάς τε πονηράς και πανουργίας ανθρώπων πονηρών, και δώσ' αυτής προσφέρειν καρπούς κατά καιρών πεπληρωμένους της ευλογίας σου και παν θηρίων και ερπετών και πάσαν οργήν και νόσων επερχομένη βλαβερός αποδίωξον εξ αυτών, ώστε επιβαίνουσι εις τόπους αβάτους και ανίδρους, εις τα άγρια όρη και εις τα άκαρπα ξύλα, ότι υγείαστε και δόξα στο πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά του Πατρός και του Υιού του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα τη Αγία
Αναστάσεις του Κύριε. Το προϊόν τη Χριστό εκ του μνήματος, ως νηφίος εσύ εορτάσομεν, εσπίδεορτες τάξεσι, Πάσχαν Θεού το σωτήριον. Ήλθες εν της κατωτάτης και συνέτυξας μοχούς αιωνίους κατόχους πεπετημένων Χριστέ και σήμερα ως εκείνους Δέσποτα Κύριος Θεός ημών έχουν εξουσίαν, πάσης φύσεως σου δεόμεθα και σε παρακαλούμεν. Όσοι ευλόγησας και επλήθυνας τα πίμνια και τα κτίνη του Πατριάρχου Ιακώβ, ευλόγησαν και την πίμνη των κτηνών της Ιεράς ημών Μονής, και πλήθυναν αυτήν και ενδυνάμωσαν αυτήν, και ρίσε ταύτην εκ της καταδυναστίας του διαβόλου και των αλλοφύλων, και πάσης επιβουλής εχθρών, και άβρας θανατικής και λιμικής νόσου, περιφρούρησον αυτήν δι' Αγίων Αγγέλων σου, πάσαν ασθένειαν πάντα φθόνων και πειρασμών, φαρμακίας, βασκανίας και γοητείας, εξ ενεργείας επερχομένης του διαβόλου, αποδιώκων εξ αυτής. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όψα τη Αγία Αναστάση του Κύριε, λάξας τα σήμαντρα σώαθήστε, εξηγέρθης του τάφου, ότας της Παρθένου ηλιμινάμενος εν το τόκο σου. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριο Θεός ημώνων της αγάπης φυτουργός και της θυσίας βραβευτής, ότι προθέσει ημών αντιμετρώντας ευεργεσία σου, μάλλον δε πλείους τας αμοιβάς των ευτελών ημών αγαθοεργειών παρεχόμενος. Ευλόγησον τους κοπιώντας πατέρας και αδελφούς της Ιεράς Μονής ταύτης, τους εντες διακονίες όντες και αγίασον αυτούς. Παράσχουδε αυτής τα προσωτερία τίματα δωρούμενος και τα ουράνια αγαθά σου, πρεσβείες της υπεραγίας δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας και πάνω των Αγίων σου. Αμήν. Κύριε δεηθόμεν, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, εσύ τη δόξα αναπέμπεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσοι Χριστόν ευβαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Όσοι Χριστόν ευβαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Όσοι Χριστόν ευβαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια.
δύναμις, όσοι Χριστόν βαπτιστείτε, Χριστόν ενετήσαστε, αλληλούια. Κύριος φωτισμός μου και σωτήριν την απολυθήσομαι, πρόσχομαι, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου από την οδεία σου, Σοφία, προσεδραίωσε τους στον εισπάθου, το ανάγνωσμα, πρόσχομαι, βοηθιάσουν την εγγεθόμη και ξένος πάντες, συνεχίαν και θεσπίνε τα δέχουσα τους καλυμμένους, απαγγελώ το όνομά σου της αδελφής μου εν μέσω εκκλησίας κινήσουσε, και πάλι εγώ έσωνε το βυθός επαυτό, και πάλι ήγου εγώ και τα παιδεία, άμοι έδωκεν ο Θεός, και πήρουν τα παιδεία και κοινώνηκε σε αυτός και έρματος, και αυτός παραπλησίως μετέσχετον αυτό, την αδεία του θανάτου καταργήσει τον του κράτους έχοντα του θανάτου, που τέστη τον διάβολο, και απαλλάξει τούτους όσοι φόβο θανάτου διαφανώς τους είναι, ένοχοι εν βουλίες, που βαρδί που αγγέλων επιλαμβάνεται, αλλά σπέρματος Αβραάμ επιλαμβάνεται, τον θενόφιλε κατά πάντα της αδερφής ομοιοφήνης, την αελαήμων γέννηται και Χριστός αρχιερεύτα προς τον Θεό, στο ηλάσκης της αμαρτίας του λαού, ενώ βαρτέπων θεναυτός πειραστής, δύναται της πειραζομένης βοηθήσε. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Γίνει πάση. Κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Το καιρό εκείνο ανέβη ο Ιησούς της Ιεροσόλυμα, έστειδεν της Ιεροσολύμης, επί την προβατική κολυμβήτρα η επιλεγωμένη Εβραϊκή Βηθεσδά, πέντος που άσεχουσαν, εν ταύτης κατέβη το πλήρως πολύ των ασθενούντων, τυφλών πολλών ξηρών, εκδεχομένων τύχου ύδατος κίνησιν. Άγγελος γάρ κατά καιρόν κατέβεν την κολυμβήτρα και ετάτα το είδος, οούν πρώτος εμβάς, μετά την ταραχήν του ύδατος, η γης εγίνετον, οδήποτε κατήχε το νοσήματι. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άμμος εν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και των πάντων ενώσεων, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε υπέρ του Αγίου Κουτούς και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιώνων εν αυτόν, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ισμαχίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός ημών, Νεκταρίου Ιερομονάχου και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της Αγίας και Ιεράς Μονής ταύτης, πάσης Μονής πόλεως χώρας και των πίστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καυνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταπευθύνε αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτό δύναμη ιαματική δια της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτισμόν γνώσεως δια της ομοουσίου τριάδος του Κυρίου δεηθόμεν.
Υπερτουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και υπαρτένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονεύσετε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει εις πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υπαγείο Πνεύμα την Ήγαια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός ημών, το πικρόν είδωρο επί Μωυσέως, το γλυκίστη, το λαός δική μεταποίησης και τα βλαβερά έδωτα επί Ελισαίου άλλα και θεραπεύσεις και τα Ιορδάνια ρήθρα Αγίας και αχράντους επιφανία. Αυτός και νυν δέσποτα, αγίωσον το είδωρ τούτον και ποιησον αυτό, γενέστε πάσα της αλλοιωμένης και τις μεταλαμβάνωσιν εξ αυτού. Ευλογίες πηγήν, ιατρία παθών, αγιασμών, οίκων, πας επιβουλής ορατήστε και οράτων εξητήριων. Ότι σ' το κράτος και σου εστίνει η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός του Πνεύματος, και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Τα σκεφαλάς ημών τον Κύριο κλείνομαι. Στην Αγία σου και επάκουσα λιμόνο, εν Ιορδάνης, τους δεξάμενους και γεια στα έδη και ευλόγησον πάνω σε εμάς, τους ετσικλήσεις του αυτόν αυχαίρους σημαίνοντας, το της δουλείας πρόσκυπου και απεξίωσον ημάς εμπριστήνε του αγιασμού σου, δια της σπίτουν τερίσσεως του κερδισμού και γενέστομική υγεία, ψυχίστη και σώματος. Σιγάρει ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, εσύ τη δόξα να πρέπουμε, συν το αγάπη σου Πατρί το Παναγί και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Χριστός Ανέστη. Amen.
Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος και θυμάστε ευτυχάς και φιλανθρωπία πάντων εγκαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατερά και ευλόγησον. Το Αναστάση των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Παναφράτη και Παναμόμαγες του Μητρός, τον Αγίων δόξων, δυνάμει τιμή και ζωπιού σταυρούν, προστασίς τιμή πριν θάνατος σωμάτων, εσείς τιμή δόξου προφήτη Παντρώνου και Βαπτίστου Ιωάννου, των Αγίων δόξων και Πανευθύμων Αποστόλων, των Οσύν και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων των Πατέρων Ιακήμ και άλλης, και πάντων Αγίων ελαΐσης σε εμάς, τους αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Δόξα τη αυτού τριημέρο γέστη. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη ο Κύριος. Όλοι μαζί. Χριστός